είσαι τελείως για τον Πούτσο. Τέλος πάντων, είπες ότι έφαγες ένα T1000 στο μέλλον. Για πες μου, τι είναι αυτό? Ένα γιαουρτάκι είναι ρε κολπαρά. Πω λούγκρα που είσαι. Τέλος πάντων, και εκείνος ο μαλάκας δεν σχέση και με τον μπάσταρδο το γιαουρτάκι. Για ποιο μαλάκα μιλάς, ξέρω εγώ, εντάξει? Για εκείνο το πουστρίκο που πάρει τη μαμά μου. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, όπως σου είπα. Έφαγα αυτό το γιαουρτάκι στο μέλλον και με έπιασε κόψιμο. Και την ώρα που έχεζα το γιαούρτι, Ναι, βγήκε αυτή η κινητή κουράδα. εντάξει, ωραία ας πούμε. Έφαγες αυτό το γιαουρτάκι, μετά το έχεσες. Μέχρι εδώ αυτά τα καταλαβαίνω. Γιατί όμως έγινε ανθρωποειδές δεν μπορώ να καταλάβω. Τι κοιτάς γύρω γύρω ρε μαλάκα? Να μου κοιτάς τα μάτια τόσο μιλάω. Άντε μη σ' αρχίσεις τις φάπες. Να ρε, είναι ένα τεχνολογικά αναπτυγμένο γιαουρτάκι που το έφαγα, μπερδεύτηκε με τα καλώδια μου και όταν το έχεσα βγήκε ανθρωποειδές. Εντάξει, και γιατί σε κυνηγάει παντού? Επειδή βγήκε από μέσα μου, μ' αγάπησε, είναι γκέι. Κατάλαβα. Πάμε να πάρουμε τώρα την πραγματική μαμά από το τρελοκομείο. Πάρε αυτό το πιστόλι, βάλτε στον κόλλο σου και φύγαμε. Ουφ, εντάξει, φτάσαμε. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να την πάρουμε τώρα, να κλέψουμε για κανένα αμάξι και φύγαμε, Εντάξει να με. Πω μέχρι να το σπάσω ξημέρωσε. Γιατί. Ένα ταξί. Ταξί. Λος Άντζελες πάω. Πω, χάζεψε τελείως αυτή. Κάνε στην άκρη, Βασικά έχω ένα πρόβλημα. Από το ένα μάτι δεν βλέπω, έχουν μπει τα μαλλιά μου μπροστά. Εντάξει, έχω να τα κουρέψω από τότε που χάζεψε η μάνα μου. Πω, είναι τελείως χάζι. Εσένα πώς φαίνονται τα μαλάκια μου? Εντάξει ρε δικαίου μου, το παίρνω πίσω, sorry, δεν ήθελα να σε θίξω. Άμα δεν θες να συζητήσουμε γι' αυτό, εντάξει. Τι λες ρε, είπα εγώ τέτοιο πράγμα? Δεν χρειάζεται να το πεις, το κατάλαβα από τα μάτια σου. Τέλος πάντων, αφού δεν θες να συζητήσουμε για αυτό το πράγμα, πες μου για τη ζωή σου. Πες μου πώς είναι το μέλλον. Σκατά είναι ρε φίλε στο μέλλον. Μπίνγκο! Στα έλεγα εγώ μαλάκα. Στον μπούτσο μου σε γράφω. Πω ρε φίλε, η μάνα μου είναι πολύ κολόζο, όλο τρώει. Άντε φτιάξε το αμάξι να φύγουμε. Ωρε μαλάκα, τι κάνει αυτή η τρελή? Ρε την παλεύει. Φεύγει ρε δική μου. Τρέχα να την πιάσουμε. Έλα πάμε, Άμα την βρω θα την γαμίσω την πόρνη. Μη γαμάς πολύ. Γιατί, θα στραβοψολιάσω? Ναι, αλλά μην ξεχνάς ότι είναι και αυτός ο πούστης εκεί έξω και μας ψάχνει σε όλη την πόλη, να πούμε. Χαίστηκα. Θα σε γαμίσει ο Καϊόλης αν μας βρει. Θα μου κλάσει τα αρχίδια. Το μαλακιστήρι, εγώ είμαι ο πρωταγωνιστής. Άντε μην το γαμίσω και αυτό γιατί πολλά μας τα έκαναμε. Άντε να βρούμε την τρελή τώρα.